Η δύναμη του πολλαπλασιασμού. Οι περισσότεροι άνθρωποι δεν έχουν σχέση με τους αριθμούς με αυτόν τον τρόπο. Αν το παρακολουθήσετε, σας ενθουσιάζει. Κοιτάξτε λοιπόν το αποτέλεσμα του πολλαπλασιασμού. Μας δείχνει ότι κάποιος που θέλει να ασχοληθεί σοβαρά και να βγάλει αξιόλογο εισόδημα, δεν είναι ανάγκη να γνωρίζει πολύ κόσμο για να πετύχει. Υποθέτουμε λοιπόν ότι γίνεται ανάδοχος σε 2 ανθρώπους και τους βοηθάει να γίνουν με τη σειρά τους ανάδοχοι σε άλλους 2 ο καθένας. Έτσι γίνονται 4 και διδάσκει τους 4 πώς να γίνουν ανάδοχοι σε άλλους 2 ο καθένας. Έτσι γίνονται 8 και αυτοί με τη σειρά τους σε άλλους 2 και γίνονται 16. Εάν κάνουμε τον πολλαπλασιασμό του 3 στο 4ο επίπεδο, το σύνολο είναι 81, δηλαδή 65 άτομα διαφορά, ενώ στην ουσία όλοι έγιναν ανάδοχοι μόνο σε 1 άτομο επιπλέον. Αν κάνουμε τον πολλαπλασιασμό του 5, 5 επί 5 ίσον 25, επί 5 ίσον 125, επί 5 625, δηλαδή συνολικά 780, και τώρα του 6. 6 επί 6 ίσον 36, επί 6 216, επί 6 1296, δηλαδή συνολικά 1554, και συγκρίνουμε το αποτέλεσμα, η διαφορά είναι 774, ενώ η πραγματική διαφορά είναι μόνον 1 άτομο επιπλέον.